το θέμα της βιωσιμότητας των κτηρίων γίνεται όλο και πιο κρίσιμο όσο η κλιματική κρίση αλλάζει ολοκληρωτικά τη ζωή των πολιτών. Η επίτευξη του στόχου για μετατροπή των κτηρίων σε έξυπνα και βιώσιμα δυσχεραίνει εξαιτίας του υψηλού κόστους. Στόχοι και προβληματισμοί αναπτύχθηκαν στο ετήσιο συνέδριο που διοργάνωσε το Συμβούλιο Αειφόρων Κτηρίων. Οι ειδικοί μίλησαν στην κάμερα της ΕΡΤ και στη Βαλέρια Δολαψάκη. Τα κτίρια στις πόλεις απορροφούν το 40% της συνολικής ενέργειας που καταναλώνεται σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Η ανάγκη μείωσης σε συνθήκες περιβαλλοντικής κρίσης κρίνεται επιτακτική. Και η πραγματική μας δουλειά είναι να μειώσουμε το συνολικό αποτύπωμα που έχει η κατασκευή από τη στιγμή του σχεδιασμού μέχρι το σημείο της κατεδάφισης ή ανακύκλωσης ενός κτηρίου. Not only the builders, but the investors and the banks who are financing these investments are forced to look into how these buildings perform. And the best way is to have certification. Στην πρώτη γραμμή της μάχης για πράσινη ανάπτυξη, η τεχνητή νοημοσύνη. Μας παρέχει λειτουργικά εργαλεία τα οποία μας βοηθούν να καταλάβουμε, να καταγράψουμε και να αποτυπώσουμε και το πώς λειτουργεί σήμερα ένα κτίριο από την κατασκευή του μέχρι το τέλος, αλλά και πώς μπορούμε να κάνουμε βελτιστοποίηση και στο σχεδιασμό και στη λειτουργία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση επικαιροποιεί την ενεργειακή πολιτική και νομοθεσία της για ενεργειακά αποδοτικά κτίρια. Κομβικό όμως ζήτημα παραμένει το κόστος για τους πολίτες. But what you also need coming out of Europe would be financing to make sure that we can do this so that the cost isn't going to the consumer, but actually it's been, we're finding it in better places and channeling money in better ways. Η κλιματική κρίση επιβάλλει μεγάλες αλλαγές, τονίζει ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Η βιωσιμότητα στα κτίρια δεν είναι πια μια πολυτέλεια, είναι απόλυτη ανάγκη. Δεν είναι μόνο η ενεργειακή λειτουργία, είναι και η προστασία των κτιρίων από τα ακραία καιρικά φαινόμενα και των κατοίκων τους, το οποίο θα απαιτήσει και αλλαγές στον τρόπο που οικοδομούμε. Το βλέμμα τώρα στρέφεται στη διάσκεψη των Ηνωμένων Εθνών για την κλιματική αλλαγή που θα λάβει χώρα τον επόμενο μήνα στο Ντουμπάι.